φωνάζουμε και εμείς να μας μετά, αλλά φυσικά δεν μας δείχνει. Και βγάζει και μια, και βάζει και μια... Αλέξανδρε! Και βγάζουμε... Come back. Τι έκανε? Και τώρα συνεχίζει το κανονικό έργο. Ο κ. Ζάνης συστήνει τους υπουργούς του ναι, πολλές ιδιότητες και άλλες και αυτή η κίνηση. Ο κ. Ζάνης έδειξε σχέσεις που έχουν μεταξύ τους και τώρα ο κ. Τσίπρας συστήνει τους Έλληνες υπουργούς του κ. Δρακασάκης, ο κ. Παπάδος, ο κ. Αποστολάκης, ο κ. Σασνός, ο κ. Σασάκης, ο κ. Σπύρης, ο κ. Κωνσταντίνης, ο κ. Μητσοπούλου, ο κ. Πόλας, η κυρία Χατζηγεωργίου. Και σε πολύ... Ναι, ο τομέας της ενέργειας, των κατασκευών, της υγείας, των τροφίμων, της ανάπτυξης και βεβαίως και οι επιχειρηματίες οι οποίοι θα φτάσουν εδώ στα Σκόπια σε λίγο, γιατί μετά το τέτα-τέτ, γύρω στη 1:30 οι νέες δηλώσεις των ΤΥΠΕ και ερωτήσεις από τους δημοσιογράφους, γύρω στις 5:30 θα ξεκινήσει και το επιχειρηματικό φόρουμ με τη συμμετοχή και των δύο πρωθυπουργών αλλά και των επιχειρηματιών. Με το όνομα Βόρεια Μακεδονία. Και θα... Ναι, και περιμένουμε και άλλωστε να υπάρχει ένα μνημόνιο συνεργασίας της ΔΕΣΠΑ με την αντίστοιχη εταιρεία φυσικού αερίου της ΜΕΡ στην Σκοπία. Διάλειμμα, επιχειρηματικό φόρουμ το απόγευμα.